Ναταλία, περίμενα. Ναι. Σας παρουσιάζω τον κύριο Καραμολέγκο με το θέμα εμπειρίας εγκατάστασης self-hosted matrix και JITC. Χαίρετε. Ονομάζομαι Καραμολέγκος Χρήστος και είμαι ο Systems Administrator της ΕΛΑΚ και τελειόφοιτος του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Θα σας κάνω μια παρουσίαση για την εγκατάσταση Matrix και JITC Home Server που κάναμε για να καλύψουμε τις αυξημένες ανάγκες επικοινωνίας που προκλήθηκαν από την τρέχουσα παγκόσμια κρίση στον τομέα της υγείας, τα lockdown και την τηλεργασία που έγινε απαραίτητη για τους παραπάνω λόγους. Ήδη από την Άνοιξη κατανοήσαμε την ανάγκη που υπήρχε και συνεχίζει και θα συνεχίσει να υπάρχει για απομακρυσμένη εργασία και ως εκ τούτου επικοινωνία. Πριν την πανδημία, το εργασιακό περιβάλλον μας ήταν όπως συνηθίζεται στον ίδιο χώρο. Έτσι, η επικοινωνία ήταν άμεση, εύκολη και φυσική. Όταν συνειδητοποίησαμε όμως ότι τα πράγματα άλλαζαν και οι συνθήκες δεν θα επέτρεπαν να συνεχιστεί για πολύ ακόμα αυτή η κατάσταση, ξεκίνησαμε να ψάχνουμε εναλλακτικές λύσεις, οι οποίες να μπορούν να υποστηρίξουν την άμεση, εύκολη και φυσική επικοινωνία που είχαμε συνηθίσει. Εξετάσαμε διάφορες εναλλακτικές και τις αξιολογήσαμε ως προς τη χρησιμότητά τους. Από αυτές ξεχώρισε το Matrix, το οποίο σε συνεργασία με τον Element Client προσφέρει ένα μοντέρνο περιβάλλον τόσο μέσω web όσο και σε native εφαρμογές για όλα τα καθιερωμένα λειτουργικά συστήματα, desktop και κινητών συσκευών. Παράλληλα, το JITC προσφέρει τη δυνατότητα πραγματοποίησης ομαδικών τηλεδιασκέψεων και έτσι δημιουργείται μια ολοκληρωμένη λύση άμεσων μηνυμάτων, διαμοιρασμού αρχείων, αλλά και κλήσεων εικόνας και ήχου με 2 ή περισσότερους συμμετέχοντες. Ακόμα ένας λόγος που επιλέξαμε το Matrix, όπως θα δούμε και πιο αναλυτικά στη συνέχεια, είναι η υποστήριξη που προσφέρει για ενσωμάτωση και συνεργασία με άλλες λύσεις επικοινωνίας. Σε μια εταιρεία με πολλούς εξωτερικούς συνεργάτες, ο καθένας από τους οποίους θέλει να χρησιμοποιήσει την πλατφόρμα που έχει επιλέξει εκείνος για να επικοινωνήσει μαζί σου, είναι σωτήριο να μπορείς να διατηρήσεις οργανωμένες τις ανοιχτές συνομιλίες σου. Κάτι πρακτικά αδύνατο όταν πρέπει να έχεις ταυτόχρονα ανοιχτά Slack, Skype, Google Hangouts, Messenger και οτιδήποτε άλλο χρησιμοποιούν οι συνεργάτες σου. Από την αρχή του καλοκαιριού, λοιπόν, έχουμε κάνει μια εγκατάσταση Matrix και JITC και τη χρησιμοποιούμε παραγωγικά ως το κύριο μέσο επικοινωνίας μας, τόσο εντός της ομάδας της ΕΛΑΚ, όσο και με εξωτερικούς συνεργάτες. Η σημερινή παρουσίαση, λοιπόν, αποτελεί προϊόν της τεχνογνωσίας που αποκτήθηκε από την εμπειρία χρήσης αυτής των τελευταίων μηνών. Στην αρχή θα κάνουμε μια γνωριμία με το Matrix και το JITC. Θα δούμε ένα παράδειγμα για το πώς λειτουργεί το Matrix και μετά θα δούμε κάποιες από τις δυνατότητες του. Στη συνέχεια θα δούμε τα χαρακτηριστικά της δικιάς μας εγκατάστασης στην ΕΛΑΚ, τους λόγους για τους οποίους το επιλέξαμε και τέλος θα καταλήξουμε με τα συμπεράσματά μας και τους επόμενους στόχους μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τη γνωριμία με το Matrix και το JITC. Το Matrix είναι ένα ανοιχτό πρότυπο για διαλειτουργική, αποκεντρωμένη και ασφαλή επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο. Υπάρχει ένα ανοιχτό πρότυπο, το οποίο με τη μορφή του Matrix Specification υπό την επίβλεψη του Matrix.org Foundation, δηλαδή της μη κερδοσκοπικής εταιρείας, η οποία ιδρύθηκε για να ενεργεί ως ουδέτερος και ανεξάρτητος θεματοφύλακας του προτύπου Matrix, για λογαριασμό ολόκληρης της κοινότητας. Είναι διαλειτουργικό, καθώς παρέχει στο κοινό πλήρως τεκμηριωμένες διαπαφές, οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να συνδεθεί και να λειτουργήσει με άλλα συστήματα. Η διαλειτουργικότητα είναι ιδιαίτερα σημαντική στην πληροφορική, καθώς υπάρχουν αναρρύθμιτα συστήματα και πρότυπα και συνεχώς αναπτύσσονται νέα, οπότε είναι κρίσιμο να αλληλεπιδρούν ομαλά μεταξύ τους. Είναι αποκεντρωμένο, πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχει κεντρικό σημείο αποθήκευσης δεδομένων. Ο καθένας μπορεί να φιλοξενήσει το δικό του διακομιστή ή server, home server στη γλώσσα του Matrix και να έχει τον έλεγχο των δεδομένων του. Το πραγματικά δυνατό σημείο του Matrix όμως είναι πως κάθε home server μπορεί να επικοινωνεί με τους υπόλοιπους και έτσι ο χρήστης μπορεί να αλληλεπιδρά με χρήστες από διαφορετικούς servers από τον δικό του
χωρίς να παραβιάζεται η ιδιωτικότητά του. Είναι πραγματικού χρόνου, καθώς έχει σχεδιαστεί για να λειτουργεί σε πραγματικό χρόνο, πράγμα που σημαίνει ότι είναι ιδανικό για κατασκευή συστημάτων που απαιτούν άμεση ανταλλαγή δεδομένων, όπως instant messaging, και είναι ασφαλές γιατί παρέχει κρυπτογράφηση από άκρο σε άκρο, peer-to-peer δηλαδή, και αυτό σημαίνει πως κάθε μήνυμα που κρυπτογραφείται στη συσκευή ή στον client, όπως το λέω, και αποκρυπτογραφείται μόνο από την συσκευή ή τον client του παραλήπτη, χωρίς να γίνεται ενδιάμεσα κάποια αποκρυπτογράφηση ή ανάγνωση στον σερβερ. Αυτός είναι και ένας σημαντικός λόγος που οι χρήστες του το επιλέγουν. Ποιος είναι ο στόχος του Matrix όμως? Βραχυπρόθεσμα, ο αρχικός στόχος του Matrix είναι να διορθώσει το πρόβλημα των πολλαπλών ασύμβατων μεταξύ τους συστημάτων επικοινωνίας, επιτρέποντας τους χρήστες να στέλνουν μηνύματα και να καλούν ο ένας τον άλλον, χωρίς να χρειάζεται να ενδιαφέρονται για την εφαρμογή που χρησιμοποιεί ο άλλος χρήστης, καθιστώντας το τόσο εύκολο όσο η αποστολή email. Ο μακροπρόθεσμος στόχος είναι το Matrix να λειτουργεί ως ένα γενικό σύστημα ανταλλαγής μηνυμάτων HTTP και συγχρονισμού δεδομένων για ολόκληρο τον ιστό, επιτρέποντας σε άτομα, υπηρεσίες και συσκευές να επικοινωνούν εύκολα μεταξύ τους, δίνοντας τη δυνατότητα στους χρήστες να κατέχουν και να ελέγχουν τα δεδομένα τους και να επιλέγουν τις υπηρεσίες και τους παρόχους που θέλουν να χρησιμοποιήσουν. Ο τελικός στόχος του Matrix είναι να παρέχει ένα ανάλογο οικοσύστημα με αυτό του email, όπου δηλαδή καθένας μπορεί να επικοινωνεί με τους υπόλοιπους χρήστες χωρίς να ενδιαφέρεται για την εφαρμογή ή τον σερβερ που χρησιμοποιούν, χρησιμοποιώντας και οι ίδιοι όποια εφαρμογή και σερβερ θέλουν και με τη βοήθεια ενός συστήματος παρόχου ουδέτερης ταυτότητας, όπως ένα e-address ή έναν αριθμό τηλεφώνου, για να ανακαλύψουν άτομα και να μιλήσουν. Για να βοηθήσει τη δημιουργία νέων υλοποιήσεων, το Matrix παρέχει ως ανοιχτό κώδικα πολλές υλοποιήσεις αναφοράς. Αυτές αφορούν από home server συμμορφωμένους με το Matrix μέχρι SDKs για εφαρμογές πελάτες και υπηρεσίες. Συστήματα που υλοποιούν και χρησιμοποιούν το Matrix ως πρωτόκολλο επικοινωνίας μπορούν να χρησιμοποιηθούν για επικοινωνία instant messaging, για VoIP και WebRTC signaling, για Internet of Things ή οπουδήποτε χρειάζεται ένα τυπικό HTTP API, όπως για παράδειγμα η δημοσίευση και εγγραφή σε δεδομένα ή ροές, παρακολούθηση ιστορικού και πολλά άλλα. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι το Jitsi. Το Jitsi είναι ένα σύνολο έργων ανοιχτού κώδικα που επιτρέπουν την εύκολη δημιουργία τηλεδιασκέψεων. Οι βασικές εφαρμογές του Jitsi είναι το Jitsi Video Bridge και το Jitsi Meet, τα οποία επιτρέπουν να πραγματοποιούνται τηλεδιασκέψεις, ενώ οι υπόλοιπες εφαρμογές παρέχουν άλλες λειτουργίες όπως ήχο, dialing μέσω SIP, recording και ταυτόχρονο streaming. Σήμερα είναι μια αγαπημένη λύση τηλεδιάσκεψης για όσους έχουν προβλήματα απορρίτου, δημοσιογράφους για παράδειγμα ή κατοίκους κρατών με έντονη λογοκρισία στο διαδίκτυο, και αξίζει να αναφέρουμε ότι το έργο υποστηρίζεται και χρησιμοποιείται από υπερασπιστές της ιδιωτικότητας όπως ο Edward Snowden. Στα χαρακτηριστικά του Jitsi πρέπει να αναφέρουμε ότι σε αντίθεση με άλλες τεχνολογίες τηλεδιάσκεψης, το Jitsi Video Bridge μεταδίδει το βίντεο και τον ήχο όλων σε όλους τους συμμετέχοντες, αντί να τα συνδυάζει πρώτα. Έτσι, το αποτέλεσμα είναι χαμηλότερη καθυστέρηση, καλύτερη ποιότητα και αν εκτελείτε τη δική σας υπηρεσία, μια πολύ πιο επεκτάσιμη και φτηνή λύση. Το Jitsi είναι συμβατό με το WebRTC, το ανοιχτό πρότυπο επικοινωνίας στο web. Το WebRTC, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι ένα έργο ανοιχτού κώδικα, το οποίο δημιουργήθηκε αρχικά από την Google για να επιτρέψει την peer-to-peer επικοινωνία σε web browsers και εφαρμογές για κινητά. Περιλαμβάνει μεταφορά ήχου, βίντεο και δεδομένα. Το Jitsi υποστηρίζει προηγμένη συνδρομολόγηση βίντεο, όπως ταυτόχρονη εκπομπή, δηλαδή simulcast, εκτιμήσεις ευρυζώνης, επεκτάσιμη κωδικοποίηση βίντεο και πολλά άλλα. Να δούμε λίγο την αρχιτεκτονική του Jitsi.
βλέπουμε ότι υπάρχουν 5 εφαρμογές και μια ανεξάρτητη. Ξεκινάμε με το ggmeet, το οποίο είναι η εφαρμογή JavaScript συμβατή με WebRTC, που χρησιμοποιεί το GG Video Bridge για να παρέχει υψηλής ποιότητας κλιμακούμενες διασκέψεις και βίντεο. Το GG Video Bridge είναι ο σερβερ συμβατός με WebRTC, σχεδιασμένος για να δρομολογεί ροές βίντεο μεταξύ των συμμετεχόντων σε συνέδριο. Το GG Conference Focus, ή όπως ονομάζεται GCOFO, είναι το στοιχείο εστίασης από τον σερβερ που χρησιμοποιείται σε διασκέψεις ggmeet και διαχειρίζεται συνεδρίες πολυμέσων μεταξύ καθενός από τους συμμετέχοντες και το Video Bridge. Το GG Gateway του SAP, όπως ονομάζεται GGASI, είναι η εφαρμογή που επιτρέπει σε κανονικούς πελάτες SAP να συμμετέχουν σε συνέδρια ggmeet, ενώ το Jibri είναι ένα σύνολο εργαλείων για εγγραφή ή και streaming μιας διάσκεψης ggmeet, που λειτουργεί με την εκκίνηση μιας παρουσίας Chrome και της αποδίδεται ένα εικονικό frame buffer, το οποίο συλλαμβάνει και κωδικοποιεί την έξοδο με FFmpeg. Τέλος, το πρόσωπο είναι ο XMPP server που χρησιμοποιείται για τη σηματοδότηση. Όλες οι εφαρμογές γίνονται προσβάσιμες από το κοινό μέσω ενός web server, ο οποίος συνήθως είναι ο Nginx, ενώ το Video Bridge έχει δικές του θύρες εξόδου, γιατί συνδέονται εκεί οι χρήστες απευθείας. Να συνεχίσουμε με ένα παράδειγμα για το πώς λειτουργεί το Matrix και πιο συγκεκριμένα πώς γίνεται η επικοινωνία μεταξύ χρηστών που βρίσκονται σε διαφορετικούς home servers και η επίτευξη της συνέπειας του eventual consistency. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε 3 home servers. Οι 3 home servers είναι οι 3 μεγάλες κουκίδες, θα το πω, στη μέση. Σε κάθε μία από αυτές είναι συνδεδεμένη μια μικρότερη κουκίδα, το οποίο αντιπροσωπεύει έναν χρήστη. Έχουμε λοιπόν τον χρήστη Alice στον δικό του home server, τον χρήστη Bob στον δικό του home server και τον χρήστη Charlie σε δικό του home server. Οι 3 αυτοί χρήστες βρίσκονται στο ίδιο δωμάτιο, το οποίο συγχρονίζεται μεταξύ των 3 home servers. Η Alice στέλνει ένα μήνυμα στο δωμάτιο που βρίσκεται στον δικό της home server, εφόσον εκεί είναι συνδεδεμένη. Το μήνυμα αυτό θα πρέπει να προσθεθεί στο γράφημα του ιστορικού του δωματίου. Το μήνυμα λοιπόν θα συνδεθεί με τα πιο πρόσφατα μηνύματα που δεν είχαν συνδέσει ως τότε. Στη συνέχεια, ο home server θα υπογράψει το μήνυμα, συμπεριλαμβάνοντας τις υπογραφές των μηνυμάτων με τα οποία συνδέθηκε, ώστε να μην είναι αμφισβητήσιμη η παρουσία του στο ιστορικό. Στη συνέχεια, ο home server θα στείλει το υπογεγραμμένο μήνυμα μέσω HTTPS σε όλους τους άλλους home servers που συμμετέχουν στο δωμάτιο. Έτσι, το μήνυμα αυτό μεταδίδεται στον home server του Bob και του Charlie. Οι home servers που λαμβάνουν το υπογεγραμμένο μήνυμα κάνουν μια σειρά ελέγχων. Ελέγχουν την υπογραφή του μηνύματος για να αποφύγουν την αλλίωση του ιστορικού, ελέγχουν την υπογραφή του HTTP request για να αποφύγουν την υποκλοπή ταυτότητας του υποστολέα και ελέγχουν αν επιτρέπεται στον αποστολέα με βάση το ιστορικό των δικαιωμάτων του να στείλει αυτό το μήνυμα. Αν το μήνυμα περάσει από όλους αυτούς τους ελέγχους, τότε προστίθεται στο γράφημα ιστορικού του παραλήπτη. Οι χρήστες τελικά που βρίσκονται στους home servers παραλήπτες λαμβάνουν το μήνυμα της άλλης. Βλέπουμε εδώ ότι το μήνυμα αυτό που έχει γίνει label 1 έχει φτάσει στον Bob και στον Charlie. Ο Bob τώρα αποφασίζει να στείλει μια απάντηση στο μήνυμα της άλλης. Ο home server του Bob προσθέτει το μήνυμά του στο δικό του γράφημα ιστορικού του δωματίου. Ταυτόχρονα το συνδέει στο πιο πρόσφατο μήνυμα, δηλαδή αυτό της άλλης, γιατί αυτό ήταν το τελευταίο που δεν είχε άλλες συνδέσεις. Παράλληλα, ο Charlie απαντά και αυτός στο μήνυμα της άλλης, χωρίς να γνωρίζει για το μήνυμα του Bob.
Σε αυτό το σημείο, οι τρεις home servers έχουν ο καθένας τη δικιά του εκδοχή για το ιστορικό του δωματίου. Ευτυχώς, το Matrix είναι σχεδιασμένο ώστε να αντιμετωπίζει τέτοιες ασυνέπειες. Το μήνυμα του Bob στέλνεται στους home servers της Alice και του Charlie και γίνεται αποδεκτό, δηλαδή περνάει από τους ελέγχους που είπαμε νωρίτερα. Στην τρέχουσα κατάσταση, ο Bob και η Alice είναι συγχρονισμένοι, όπως βλέπουμε εδώ. Έχουν και οι δύο το ίδιο ιστορικό. Όμως, το ιστορικό του Charlie έχει διαχωριστεί. Το δεύτερο και το τρίτο μήνυμα είναι και τα δύο συνδεδεμένα στο πρώτο, αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα. Το Matrix έχει σχεδιαστεί για να το αντιμετωπίζει αυτό. Ο client του Charlie θα ενημερωθεί για το μήνυμα του Bob και μπορεί να αποφασίσει εκείνος πώς θα χειριστεί το γεγονός, με ποια σειρά θα εμφανίσει τα μηνύματα κτλ. Ο home server του Charlie τώρα θα προωθήσει και το δικό του μήνυμα στους άλλους δύο. Και αφού το αποδεχτούν και το εντάξουν στο ιστορικό τους, θα είναι και πάλι όλοι συγχρονισμένοι μεταξύ τους. Όλοι έχουν λάβει όλα τα μηνύματα που έχουν σταλεί ως τώρα και υπάρχει συνέπεια του ιστορικού μεταξύ των home servers που συμμετέχουν. Αργότερα, η άλλη στέλνει ένα ακόμα μήνυμα. Ο home server της το προσθέτει στο ιστορικό του και το συνδέει στα πιο πρόσφατα μηνύματα που δεν έχουν συνδέσεις. Αυτό σημαίνει ότι το μήνυμα της θα συνδεθεί στο μήνυμα του Bob αλλά και του Charlie. Έτσι, το μήνυμα της άλλης... Μάλιστα. Έχετε περίπου στα 2 με 3 λεπτάκια ακόμα. Εντάξει, θα το προχωρήσω. Έτσι, το μήνυμα μεταδίδεται στη συνέχεια στους άλλους home servers που συμμετέχουν στο δωμάτιο και το αποδέχονται και τελικά προκύπτει η συνέπεια. Οι δυνατότητες του Matrix είναι οι bridges, μια σημαντική δυνατότητα για να συνδεθεί με άλλες υπηρεσίες. Βλέπουμε εδώ πέρα πολλές υπηρεσίες που μπορούν να συνδεθούν με το Matrix. Έχουμε τα widgets, τα οποία απαιτούν έναν διαχειριστή ενοποιήσεων και μπορούν να προσθέσουν δηλαδή widgets σε ένα room. Και έχουμε και τα bots, τα οποία είναι εικονικοί χρήστες που δημοσιεύουν αυτοματοποιημένα μηνύματα ως απάντηση σε εντολές που τους έχουν δοθεί. Βλέπουμε εδώ διάφορα bots που υπάρχουν. Τώρα για την εγκατάσταση στην ELAC βλέπουμε εδώ πέρα τις απαραίτητες εφαρμογές. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όποιες εφαρμογές χρειαζόμαστε μόνο, αλλά αυτές είναι απαραίτητες. Βλέπουμε εδώ πέρα τα χαρακτηριστικά του host που έχουμε χρησιμοποιήσει εμείς. Φιλοξενείται στο ωκεανός Κνωσσός. Και βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια μειονεκτήματα στην χειροκίνητη εγκατάσταση. Οπότε έχουμε αποφασίσει να κάνουμε την εγκατάσταση μέσω Ansible και Docker, το οποίο βοηθάει στην εύκολη ενημέρωση, στην αυτοματοποίηση της εγκατάστασης και έχει πολλά πλεονεκτήματα. Σε λόγους για να επιλέξουμε το Matrix, έχουμε ότι πολλοί οργανισμοί χρησιμοποιούν το Matrix, μεταξύ αυτών η Mozilla, αλλά και η γαλλική κυβέρνηση που ήδη από το 2018 έχει αποφασίσει να δημιουργήσει ένα fork του Element Client και να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει για επικοινωνία μεταξύ όλων των επίσημων υπηρεσιών της, καθώς και την προάσπιση της ιδιωτικότητας, το οποίο είναι ένα πολύ επίκαιρο ζήτημα, αφού στις 9 Νοεμβρίου ανακοίνωσε και η Ευρωπαϊκή Ένωση, μετά από ανακοίνωση που είχε γίνει στις αρχές του Οκτωβρίου από 6 μεγάλες χώρες, κυβερνήσεις, ότι θέλουν να βάλουν backdoors στο end-to-end encryption εφαρμογών, ώστε να έχουν δηλαδή πρόσβαση σε δεδομένα των χρηστών για να αποφύγουν περιπτώσεις τρομοκρατικής ενέργειας ή κακοποίηση παιδιών κτλ. Το Matrix είναι ενάντια σε αυτό και έχει προτείνει μια δικιά του εναλλακτική, η οποία προστατεύει την ιδιωτικότητα των χρηστών χωρίς ενώ ταυτόχρονα μπορεί να αντιμετωπίζει τέτοιες καταστάσεις. Στα επόμενα βήματα έχουμε την εγκατάσταση του Nextcloud, η οποία είναι υπό εξέλιξη στην ELAC
και προσφέρει λύσεις σε προβλήματα όπως διαμοιρασμό εγγράφων, συνεργατική επεξεργασία τους, παρέχει client για email, ημερολόγιο κτλ. Και το σημαντικό είναι πως παρέχει έναν element client ως plugin, ο οποίος μπορεί να συνδεθεί με την ίδια υπάρχουσα εγκατάσταση του Matrix που έχουμε πραγματοποιήσει. Το συμπέρασμά μας είναι ότι χρησιμοποιώντας αυτές τις εφαρμογές έχουμε απόλυτη διαχείριση των δεδομένων, έχουμε συνεργασία, οργάνωση, ανεξαρτησία, ελευθερία και γενικότερα μπορούμε να καταλάβουμε ότι όταν χρησιμοποιούμε μια υπηρεσία την οποία κάνουμε host οι ίδιοι, είμαστε εμείς που έχουμε την κυριότητα και όλων των πληροφοριών. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Αν υπάρχει χρόνος και κάποια ερώτηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχετε μία ερώτηση, αλλά επειδή δεν έχουμε καθόλου χρόνο αυτή τη στιγμή, θα σας τη στέλνουμε με email και θα την απαντήσετε. Τέλεια, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και την παρουσίασή σας. Καλή συνέχεια.